τι είναι αυτό που τον κρατά σταθερό για τόσο διανόητο χρονικό διάστημα? Πόσο παλιό είναι στα αλήθεια το φως που φτάνει τώρα στα μάτια μας? Και τι θα συμβεί όταν αυτή η ισορροπία σπάσει? Κάθε μέρα βλέπουμε τον ήλιο σαν κάτι σταθερό, σαν μια ήρεμη πηγή φωτός στον ουρανό. Στην πραγματικότητα, ο ήλιος δεν είναι καθόλου ήρεμος. Εδώ και περίπου 4,5 δισεκατομμύρια χρόνια βρίσκεται σε μια αδιάκοπη μάχη με τον ίδιο του τον εαυτό. Μια μάχη ανάμεσα σε δύο τεράστιες δυνάμεις, τη βαρύτητα που προσπαθεί να συνθλίψει προς τα μέσα και την πίεση που δημιουργείται στο εσωτερικό του και τον σμπρώχνει προς τα έξω. Η βαρύτητα είναι ο πρώτος αντίπαλος. Επειδή ο ήλιος έχει τεράστια μάζα, όλη αυτή η ύλη έλκεται συνεχώς προς το κέντρο του. Αν δεν υπήρχε κάτι να αντισταθεί, ο ήλιος θα κατέρεε κάτω από το ίδιο του το βάρος. Όμως στον πυρήνα του επικρατούν ακραίες συνθήκες, θερμοκρασίες γύρω στα 15 εκατομμύρια βαθμούς και τρομακτική πυκνότητα. Εκεί οι πυρήνες του υδρογόνου συγκρούονται τόσο βίαια, ώστε καταφέρνουν να ενωθούν και να σχηματίσουν ήλιο. Αυτή η διαδικασία λέγεται πυρηνική σύνταξη. Αλλά τι είναι αυτό που τον κρατά σταθερό για τόσο διανόητο χρονικό διάστημα? Η σύντηξη είναι η δεύτερη δύναμη σε αυτή τη μάχη. Καθώς ο ήλιος μετατρέπει υδρογόνο σε ήλιο, απελευθερώνεται τεράστια ποσότητα ενέργειας. Αυτή η ενέργεια δεν είναι απλώς φως και θερμότητα όπως την αντιλαμβανόμαστε εμείς. Μέσα στον ήλιο δημιουργεί πίεση και αυτή η πίεση σμπρώχνει την ύλη προς τα έξω, αντιστεκόμενη στη βαρύτητα. Όταν αυτές οι δύο δυνάμεις ισορροπούν, ο αστέρας βρίσκεται σε αυτό που οι αστροφυσικοί ονομάζουν η υδροστατική ισορροπία. Και ακριβώς αυτή η ισορροπία είναι ο λόγος που ο ήλιος παραμένει σταθερός εδώ και δισεκατομμύρια χρόνια. Και εδώ γίνεται ακόμα πιο εντυπωσιακό. Το φως που βλέπουμε σήμερα δεν γεννήθηκε στην επιφάνειά του. Ο ήλιος υπάρχει επειδή δύο αντίθετες δυνάμεις βρίσκονται σε μια συνεχή σύγκρουση, σε σχεδόν τέλεια ισορροπία. Και κάποια μέρα, όταν αυτή η ισορροπία σπάσει, θα αλλάξει και ολόκληρη μορφή του. Μέχρι τότε, κάθε ανατολή είναι η απόδειξη ότι αυτή η κοσμική μάχη συνεχίζεται.